23 Ιουνίου 1961, η Συνθήκη της Ανταρκτικής. Αν και το κείμενο της συνθήκης αυτής είχε συνταχθεί από τον Δεκέμβριο του 1959, τελικά υπογράφτηκε σχεδόν 1,5 χρόνο αργότερα από τους εκπροσώπους 13 χωρών με πρωτεργάτη τις Ηνωμένες Πολιτείες. Τα υπόλοιπα κράτη που το υπέγραψαν ήταν αυτά της Αργεντινής, της Αυστραλίας, του Βελγίου, της Γαλλίας, του Ηνωμένου Βασιλείου, της Ιαπωνίας, της Νέας Ζηλανδίας, της Νορβηγίας, της Νότιας Αφρικής, της Σοβιετικής Ένωσης και της Χιλής. Ο νότιος πόλος της Γης, ή αλλιώς η Ήπειρος της Ανταρκτικής, είναι ο πλέον αφιλόξενος τόπος για κάθε έμβιον στον πλανήτη. Η έκτασή της φτάνει τα 14 εκατομμύρια τετραγωνικά χιλιόμετρα, δηλαδή είναι διπλάσια από εκείνη της Αυστραλίας και 1,3 φορές μεγαλύτερη από αυτή της Ευρώπης. Ωστόσο, τις τελευταίες χιλιετίες, η Ανταρκτική δεν κατοικείται από μόνιμους κατοίκους, επομένως δεν υπάρχουν αυτόχθονες. Μόνο περιοδικά ο μέγιστος αριθμός των ανθρώπων που μπορεί να βρεθεί εκεί, αγγίζει τους 5.000, που στην πλειονότητά τους είναι ερευνητές και επιστήμονες. Αυτό συμβαίνει γιατί το 98% της επιφάνειας της καλύπτεται από πάγο με μέσο πάχο στα 2 χιλιόμετρα, ενώ οι θερμοκρασίες είναι απαγορευτικές με την ελάχιστη που έχει καταγραφεί να φτάνει τους -93,2 βαθμούς Κελσίου. Στην ενδοχώρα της Ανταρκτικής δεν βρέχει ποτέ και επικρατούν θυελλώδεις άνεμοι. Ο πρώτος επιστήμονας που υπέθεσε την ύπαρξη εδάφου στο νότιο άκρο της Γης ήταν ο γεωδέτης Ερατοσθένης τον 3ο αιώνα π.Χ., αφού πρώτα απέδειξε θεωρητικά ότι η Γη είναι σφαιρική. Έναν αιώνα αργότερα, πρώτος ο αστρονόμος Κλάβδιος Πτολεμαίος προέβη στη θεωρητική χαρτογράφηση της Ανταρκτικής, θεωρώντας την ως αντίρροπο της Αρκτικής. Η ονομασία που έδωσε σε αυτή τη θεωρητικά νέα ήπειρο ήταν Νότια Γη. Σύμφωνα με την παράδοση των Ιθαγενών της Νέας Ζηλανδίας, το Μαορί, ο πρώτος άνθρωπος που έφτασε στην Ανταρκτική ήταν ένας πολυνήσιος εξερευνητής από την ίσο Ραροτόγκα τον 7ο αιώνα μετά Χριστόν. Οι πρώτοι δυτικοί εξερευνητές που κατάφεραν να πλησιάσουν τα μικρά νησιά που ανήκουν στην ήπειρο της Ανταρκτικής ήταν μετά το 1500. Ο πρώτος άνθρωπος που επιβεβαιωμένα αντίκρισε την Ανταρκτική με τα μάτια του ήταν ο Εσθονός πλοίαρχος Φον Μπελιγχάουζεν για λογαριασμό του Ρωσικού Αυτοκρατορικού Ναυτικού το 1820. Ο πρώτος δυτικός που πιθανότατα πάτησε το πόδι του επί της Ανταρκτικής ήταν ο Αμερικανός κυνηγός φωκιών Τζον Ντέιβις στις 7 Φεβρουαρίου του 1821. Επιβεβαιωμένα, ο πρώτος άνθρωπος που έφτασε στην Ανταρκτική ήταν ο επίσης Αμερικανός κυνηγός φωκιών Κούπερ στις 26 Ιανουαρίου του 1853. Στις 28 Φεβρουαρίου του 1898, μια βελγική ομάδα εξερευνητών αναγκάστηκε να ξεχειμονιάσει στην Ανταρκτική, επειδή το πλοίο της εγκλωβίστηκε στους πάγους. Ήταν η πρώτη φορά που άνθρωποι παρέμειναν, έστω και αναγκαστικά, επί 380 ημέρες συνεχόμενα και υπό τις πλέον αντίξωες συνθήκες στην Ανταρκτική. Τα περισσότερα μέλη αυτής της ερευνητικής αποστολής έχασαν τα λογικά τους. Επικεφαλής ήταν ο βαρώνος Αντρίντε Γκέρλας. Ο Νορβηγός εξερευνητής Ρόαλντ Άμουντσεν ήταν ο πρώτος άνθρωπος που έφτασε στο νότιο μαγνητικό πόλο της Γης το 1911, έχοντας διασχίσει περισσότερα από 11.000 χιλιόμετρα παγωμένης ερήμου. Ο Βρετανός ανταγωνιστής του, ο Ρόμπερτ Σκοτ, μαζί με την ομάδα του, βρήκε τον θάνατο λίγο πριν φτάσει και εκείνος στο νότιο μαγνητικό πόλο το 1912. Ωστόσο, το ιδιαίτερα ενδιαφέρον στην περίπτωση του Σκοτ ήταν ότι στα παγωμένα χέρια του βρέθηκαν απολιθώματα φυτών και συγκεκριμένα φύλλα γλωσσοπτέριδας, που φύοταν μόνο σε δασώδεις περιοχές πριν από 200 με 300 εκατομμύρια χρόνια. Εν τω μεταξύ, ήδη από το 1904 ο Σκοτσέζος Βίλιαμ Μπρους είχε ιδρύσει την πρώτη μόνιμη επιστημονική βάση στην Ανταρκτική. Έκτοτε και έως το 1960 θα δημιουργούνταν άλλοι 50 παρόμοιοι επιστημονικοί σταθμοί από όλες τις ανεπτυγμένες χώρες του κόσμου στην παγωμένη αυτή ήπειρο. Έτσι λοιπόν, στις 23 Ιουνίου του 1961, οι εκπρόσωποι αυτών των κρατών ήλθαν σε μία συμφωνία για τη διαχείριση αυτού του νέου πεδίου έρευνας. Ο πυρήνας της παραπάνω συμφωνίας ήταν οι εξής 4 βασικοί άξονες. Πρώτον, στην Ανταρκτική θα απαγορεύεται η χρήση κάθε είδους στρατιωτική δραστηριότητα, ακόμα και η δοκιμή όπλων. Δεύτερον,
δεν αναγνωρίζεται καμία διεκδίκηση κυριαρχίας επί της υπήρου αυτής. Τρίτον, αναγνωρίζεται η ελευθερία της επιστημονικής έρευνας και η συνεργασία των επιστημόνων μέσω του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και τέταρτον, ρυθμίζονταν διάφορα θέματα για τα ζητήματα οργάνωσης και λειτουργίας των επιστημονικών ομάδων. Με το πέρασμα των ετών, η Συμφωνία της Ανταρκτικής ανανεώθηκε και διευρύνθηκε. Από τα 13 μέλη που την είχαν υπογράψει το 1961, σήμερα σε αυτή έχουν προσχωρήσει συνολικά 52 κράτη. Μεταξύ αυτών των κρατών είναι και η Ελλάδα, η οποία υπέγραψε την παραπάνω συμφωνία το 1987. Η τελευταία χώρα που προσχώρησε σε αυτή ήταν η Ισλανδία τον Οκτώβριο του 2015. Ωστόσο, ορισμένες χώρες εγείρουν ζητήματα διεκδίκησης εδαφών ή δικαιοδοσίας στην Ανταρκτική, επικαλούμενες στο νομοθετικό του σύστημα, όπως αυτό ήταν σε ισχύ πριν από το 1961. Μία εξ αυτών είναι και οι Ηνωμένες Πολιτείες, των οποίων οι υπηρεσίες ασφαλείας έχουν τη δυνατότητα δράσης και εκτός της εδαφικής τους επικράτειας για ιδιαίτερα ζητήματα ασφάλειας και δικαιοσύνης, όπως για παράδειγμα για την εξιχνίαση δολοφονιών. Σχεδόν όλες οι υπόλοιπες περιπτώσεις έχουν να κάνουν με ζητήματα γυτνίασης της επικράτειάς τους με την Ανταρκτική. Εν προκειμένου, η Αργεντινή διεκδικεί τμήμα της Ανταρκτικής που γυτνιάζει με την επαρχία της γης του Πυρός, η Χιλή με την επαρχία της Πούντα Αρένα, η Αυστραλία με τον όρμο Τζέρβις και η Νέα Ζηλανδία που διεκδικεί την Κτήσυρος. Η σπουδαιότητα της συνθήκης της Ανταρκτικής συνίστατο στο γεγονός ότι εν μέσω της ψυχροπολεμικής περίοδου επιτεύχθηκε μια διεθνής ειρηνική συνεργασία. Στον αντίποδα, οι επικριτές αυτής της συνθήκης ισχυρίζονται ότι επρόκειτο για το μοίρασμα της Ανταρκτικής μεταξύ των ισχυρών της γης. Το βέβαιο είναι ότι η ίδια η Ανταρκτική δεν επιτρέπει την κατάκτησή της από τον άνθρωπο, ή τουλάχιστον για την ώρα το αποτρέπει. Η κλιματική αλλαγή, που λαμβάνει χώρα τις τελευταίες δεκαετίες με αιτία τον ανθρώπινο παράγοντα, έχει πλήξει και την Ανταρκτική. Το πρώτο 15ήμερο του Μαρτίου του 2022 καταγράφηκαν οι υψηλότερες θερμοκρασίες στην Ανταρκτική τα τελευταία 66 χρόνια. Το θερμόμετρο έδειξε μόλις -11,5 βαθμούς Κελσίου, δηλαδή 30 βαθμούς υψηλότερα από τη συνηθισμένη θερμοκρασία. Ο θαλάσσιος πάγος της Ανταρκτικής έφτασε στη μικρότερη έκτασή του από τότε που ξεκίνησαν οι δορυφορικές μετρήσεις το 1979. Οι επιστήμονες διαπίστωσαν ότι έλειπε ένα κομμάτι πάγου έκτασης 2,6 εκατομμυρίων τετραγωνικών χιλιόμετρων, δηλαδή μία έκταση όσο περίπου η Αργεντινή. Το 2020, το μεγαλύτερο παγόβουνο του κόσμου υπό την ονομασία Α23α, που το μέγεθός του είναι όσο 3 φορές η Νέα Υόρκη, άρχισε να ξεκολλάει από το βυθό της θάλασσας, ώσπου τελικά το Νοέμβριο του 2023 άρχισε να κινείται. Γενικά, η αποκόλληση παγόβουνων είναι ένα φυσιολογικό φαινόμενο, αλλά πλέον η επαναλαμβανόμενη συχνότητα αυτού του φαινομένου, καθώς και το μέγεθος των παγόβουνων που αποκολλώνται, εγείρουν ανησυχίες στους επιστήμονες. Η μετακίνηση του κολοσιαίου Α23α προς τα θερμότερα ύδατα και το ενδεχόμενο λιώσιμό του, αφενός θα αυξήσει τη στάθμη της θάλασσας και αφετέρου θα επηρεάσει καθοριστικά τα θαλάσσια οικοσυστήματα, καθώς και τα θαλάσσια ρεύματα, που με τη σειρά τους μεταβάλλουν ακραία το κλίμα των ωκεανών. Σε αντίθεση με την Αρκτική, όπου οι θαλάσσιοι πάγοι ακολουθούν σταθερά πτωτική πορεία, καθώς η κλιματική κρίση επιταχύνεται, οι θαλάσσιοι πάγοι στην Ανταρκτική μεταβάλλονται σε χαμηλά επίπεδα ρεκόρ μόλις τις τελευταίες δεκαετίες, κάτι που προκαλεί ιδιαίτερη ανησυχία στους επιστήμονες και που για την ώρα, αυτοί δεν μπορούν να εξηγήσουν. Μεταξύ των πρώτων θυμάτων αυτής της αλλαγής είναι οι αυτοκρατορικοί πιγκουίνοι, οι οποίοι κυριολεκτικά έχασαν τον πάγο κάτω από τα πόδια τους. Την άνοιξη του 2022, όταν σημειώθηκε το μεγάλο λιώσιμο των πάγων, τουλάχιστον 10.000 νεοσύ πνίγηκαν ή πέθαναν από το κρύο μέσα στα παγωμένα νερά, ενώ από τις συνολικά 62 γνωστές αποικίες αυτοκρατορικών πιγκουίνων, 19 επηρεάστηκαν αρνητικά και 13 πιθανότατα απέτυχαν εντελώς να αναπτύξουν απογόνους. Τον Ιανουάριο του 2023, ένα νέο γιγάντιο παγόβουνο αποκολλήθηκε από την Ανταρκτική, μεγέθους 1.550 τετραγωνικών χιλιόμετρων, δηλαδή όσο 15 φορές το μέγεθος του Παρισιού. Το διαδοχικό λιώσιμο των παγόβουνων προσθέτει δισεκατομμύρια τόνους γλυκού νερού στη θάλασσα,
επιβαρύνοντας τόσο το εύθραυστο οικοσύστημα της περιοχής, όσο και το ευρύτερο των ωκεανών.